Τώρα που ξεκινάει η μάχη. Θεός, ο Γιώργης. Πάμε στο θετικό πρόσημο. Πάμε Δημήτρη, μάζευε. Κάτσε με το φύλλο. Κύριε μου, έχει πάθει όλα κράμπες. Όχι κράμπες. Θα το πάρεις. Να με. Έλα. Έλα ρε, που μου ξεφάρεις. Έλα ρε. Δεν το πιστεύω. Όχι, όχι. Τι μαλάκα, το αυτό πήρε και το ξανά. Τι λέει ρε Ήταν φίλε. κι άλλος. Ε, Ήταν κι άλλος. τον ακολουθήσει λες. Ναι, έλα να το πάρεις. Έχω πάθει κράμπες. Μην αγχώνεσαι, Πάρε μανιβέλα. Μανιβέλα. Πάμε, τι έλεγε. Σιγά. Μην το ζωρίζεις καθόλου. Είναι 40 μέτρα πάνω. Μαζεύω, κανονικά. Ναι. Μην το καθυστερείς κιόλας. 40 μέτρα είναι 40 μέτρα. Δεν είναι ότι είναι... Είμαστε και δίπλα. Άστο πάλι. Άστο. Μα τι ξεψάρισε Δημήτρη. Έχετε πως θα πάρω ρε, μαλάκα μην το ζελίνει λάχος, είναι τεράστιο. Όχι ρε εσύ. Αφού αυτό είναι αεροπορία. Λάχος είναι σίγουρα. Απλά μπορεί να είναι πολύ και να ανεβαίνουν μαζί. Ξέρω εγώ. Δεν γίνεται. Είναι σε μια φορά τελείως μαλάκα ρε. Κάτσε, μην καταναλωθεί. Ξέρω εγώ. Για να μην φύγει. Δες πήγαινα στην κάμερα. Για δες, πήγαινα δεις εσύ μια στιγμή. Άκουσε τι είναι. Τι είναι, απλά κούμπα την οθόνη. Ναι, εντάξει. Εντάξει, την χαρά. Περάσει ωραία. Ναι. Ωραία. Θέλω να με τραβήξει βίντεο και με το κινητό μου αν μπορείς. Το κινητό μου είναι εδώ. Πατάς το πλαϊνό. Και πραγματικά έχει γίνει τώρα 3 χτυπήματα το ένα πίσω από το άλλο. Από βλάχους, από τα πράγματα που δεν συμβαίνουν συχνά. Και ειδικά όταν έχει σηκώσει την αψάλα και τα πάνω. Τις πρώτες φορές άφηνα γρήγορα το πλάνο προς τα κάτω και αμέσως το ξανά παίρνω άλλο ψάρι. Ίσως άλλο ψάρι ή και το ίδιο. Δυστυχώς δεν είχαμε κάποια εικόνα από το βυθόμετρο γιατί ήταν εκτός κόνου το τεχνητό μου. Και οπότε δεν μπόρεσα να καταλάβω τι πραγματικά συνέβη. Και θα μείνουμε και με την απορία μάλλον. Πάντα τώρα όταν ανεβαίνουμε και έχουμε κερδίσει τη μάχη, δηλαδή έχουμε πάρει τα πρώτα μέτρα, σιγά σιγά χαλαρώνουμε και απλά προσπαθούμε να κρατήσουμε παραβολή και να φέρνουμε σιγά σιγά το ψάρι. Ετοίμασέ μου Δημήτρη, το fish grip θέλω. Δεν χρειάζεται γάτζο, το fish grip. Τι? Μου φαίνεται εδώ δείχνει στα 40, στα 50 μέτρα. Όχι εσύ Δημήτρη, έχουμε ακόμα 100 μέτρα εδώ πέρα. Ήταν δύσκολη μάχη, ο πρώτος ήταν δύσκολος, να ξέρεις. Αν είναι ο ίδιος, είμαστε τυχεροί. Ήταν τελείως βούη. Περίμενε φίλε. Δηλαδή να άφησε το δόλωμα και να ανέβει και ο άλλος. 40 μέτρα πάνω. Περίμενε. Μα μπορεί να ήταν δύο, ναι, μπορεί να είναι. Και να χτύψει ο άλλος μετά. Ναι. Μπορεί να είναι δύο, ναι.
γράφουν εδώ, ωραία. Ξεκίνα. Δημήτρη, γράφει. Όρθιο, έτσι ξεκινάμε. Όταν είναι κόκκινο δεν γράφει και όταν πατήσεις φεύγει το κόκκινο και γράφει, έτσι. Ναι, γράφει πάνω 1, 2, 3 δευτερόλεπτα. Τώρα γράφει, δεν γράφει? Ναι. Ωραία. Έλα και από εδώ και κοντινό να κάνω από εδώ. Θέλω τα αυγή, το ψάρι να δείξεις. Αυτό με νοιάζει πιο πολύ. Αυτό είναι το ωραίο με αυτή την κάμερα. Να το δείξουμε, να το φέρω και να το σηκώσω να το δούμε. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Τώρα λογικά πλησιάζω στα 50 μέτρα. Θα αρχίσει να σκάει το ψάρι. Τώρα έχω 80, αλλά είναι και λίγο λοξά. Οπότε θεωρητικά σιγά σιγά αρχίζει και σκάει τώρα. Συμφωνείς? Και αυτό το καιρό που μου έκανε εμένα ρε φίλε, πώς έγινε? Το άφησε ρε εσύ, το άφησε. Το άφησε, γι' αυτό σου λέω γρήγορα. Εκεί τώρα αυτό άμα καθυστερήσει ένα τέτοιο και το πάρεις 2-3 μέτρα ακόμα μπορεί να φύγουν τα ψάρια κάτω. Ή άμα είναι μόνος του, άμα είναι ένα ψάρι. Και ξανά φύγε κάτω. Εκεί το ξαναπαρετάς. Τώρα εδώ έχουμε ακόμα 70 μέτρα. 70 και λοξά. Σημαίνει ότι σε λίγα μέτρα ακόμα θα είναι στα 50. Στα 50 πάντα οι βλάχοι βγάζουν φούσκα. Πάντα. Οπότε ορίστε. Τώρα έχουμε 60 μέτρα. 60 λοξά, σίγουρα είναι 50. Τώρα θα αρχίσει και πλαγιάζει. Ήδη έρχεται πιο γρήγορα. Θα κάνει τώρα κανένα χτύπημα που θα βγάζει τη φούσκα, θα κάνει κανένα τουκ έτσι. Ακριβώς 50 μέτρα. Εντάξει, είναι και το παράμαλ, 50 μέτρα σε νήμα. Σαράντα. Επίσης που κάνει έτσι. Δεν είναι επειδή 30 και έβγαλε τη φούσκα. Ετοιμάσου τώρα Δημήτρη, κάπου θα βγει πλάγια, σιγά σιγά. Ή εδώ τραβάει από το ρεύμα και βγαίνει πλάγια, κοίτα. Πάει προς τα εκεί, ετοιμάσου να δεις. Ακούς Δημήτρη, προς τα εκεί. Δημήτρη. Ναι, κάτσε γιατί ναι. Προς τα εκεί θα βγει το ψάρι. Βλέπε. Προς τα εκεί πάει το νήμα. Ακολούθα το νήμα. ...20 μέτρα το μας. Το ψάρι, κοίτα, θα βγάλει φούσκες τώρα εκεί. Βγαίνει. Φούντωνε. Έλα. 20 μέτρα, να, οι φούσκες βγήκαν, τις είδες? Όχι. Πέρα βγήκανε, πέρα. Έτσι έδειξες, και εκεί θα βγει το ψάρι, κοίτα. Εκεί θα βγει. 20 μέτρα προς τα εκεί είναι τώρα. Κοίτα και άλλες φούσκες κάνε εκεί. Βλέπεις, κάνε φούσκες εκεί πάνω που σκάσανε. Είναι κρατήρας. Να τον, φαίνεται εδώ αλλά δεν βγαίνει πάνω. Δεν ξέρω γιατί. Βλέπεις τώρα. Ναι, τώρα. Μα δεν βγαίνει πάνω, δεν καταλαβαίνω γιατί. Μαλάκα γράφει τώρα, δεν νομίζω. Και από το πλάι πιασμένο. Ωραιότατα βραχάμες. Πες. Ορίστε ναι. Είναι μαλάκα αυτό. Δεν είναι. Τι? Δεν είναι. 25 κιλά, 30. 75. Δεν τέλος.
Τι δεν είναι 20 κιλά, 30 κιλά αυτός? 30 κιλά δεν είναι. Πεις να μην έκανε τρύπα στο πάνω. Περίμενε. Κάτσα. Το βλέπεις? Έλα, έχει πιο κοντά, Δημήτρη. Ωραίο ψάρι, Ψαρούκλα εκεί. Για το είναι πιασμένος. Μπάτσο καημένος. Έλα, κάνε ένα κοντινό. Εντάξει. Παιδί 47 είναι τα χοντρά εργαλεία που έχω για τους βλάχους, Δημήτρη. Και επειδή εδώ έχω ένα ανοιχτό λογαριασμό, θα δούμε. Ρίχνω από εκεί για να με φέρει γύρω γύρω. Μας πάει το καιρός. Έτσι. Εδώ πετάω τον πλάνο μου όταν είμαι στα βαθιά, για να μπορέσω να είμαι σχεδόν vertical όταν πλησιάζει το βυθό πλάνος μου. Σε αυτό το σημείο έχω ξανασυναντήσει πολλές φορές μεγάλα ψάρια στα 240 μέτρα, το οποίο είναι άμμο γύρω γύρω, και βρίσκω ένα σημείο, ίσως είναι ναυάγιο, ίσως είναι και μεγάλος βράχος, 235 μέτρα για την ακρίβεια, το οποίο δεν μου έχει δώσει ψάρια στο παρελθόν. Ίσως επειδή τις περισσότερες φορές επιλέγω να τα ψαρέψω με νοπά, θεωρώντας ότι είναι και δύσκολο για ένα πλάνο να το ψαρέψει στα τόσα μέτρα, αλλά θεωρώντας ότι είναι και κάποιος βλάχος, έχω ψαρέψει με νοπά δολώματα. Εμπνέομενος λοιπόν από την προηγούμενη μέρα ότι οι βλάχοι χτυπάνε σε κάποιο πλάνο, είπα να δοκιμάσω και εδώ την τύχη μου με το τζιγκ μου. 230 μέτρα slow jiggy. Και έχω βάλει τον 150 με τον πλάνο τον ωραίο. Είναι ψάρια είναι αυτό. Ψάρια, ψαρούκλες. Πάντα με εξτάρνα ρίχνω σε μεγάλα βάθη, αν το έχετε καταλάβει ήδη. Και εδώ, όσο με παίρνει ο καιρός, μετά τις πρώτες που έκανα τα πρώτα κατεβάσματα, επειδή χτύπησε το τηλέφωνό μου, σταμάτησα, δεν μάζεψα και απλά έκανα μερικά long fall. Και στην αρχή που μου χτυπάει το ψάρι δεν καταλαβαίνω το μέγεθος του, γι' αυτό δείτε ότι έχω σαστήσει λίγο. Και στο δεύτερο κάρφωμα καταλαβαίνω το μέγεθος. Φαντάζομαι τώρα εκεί να είναι ψάρια και να κάθονται έτσι. Κάνουν τα φτερά τους έτσι. Οι βλάχοι. Και πέφτει ένα πλανάκι μικρό ανάμεσά τους. Τώρα. Ναι, τις θέλω. Θα τις πάρω το βράδυ στο μαγαζί. Να το. Να τον ο βλάχος, κύριε Κώστα. Μπράβο. Τον έπιασα το βλάχο. Ναι, τώρα μόλις. Δεν έρχεται. Δεν έρχεται πάνω. Τώρα. Είναι 10 μέτρα. Να πάρω καλά μια τίποτα από εκεί. Όχι, τίποτα. Τώρα. Όχι, από το βυθό. Ναι, καλά. Ακόμα παλεύουμε. Τώρα παίρνει αυτός. Παίρνει. Τώρα τον επέρνω εγώ. Εγώ. Λίγο. Όχι. Τώρα 10 μέτρα τον έχω, αφού πήρε αυτός πριν. Παίρνει πάλι.
Το ξέρω, αλλά δεν έρχεται. Παίρνει αυτός. Είναι καλό ψάρι. Παίρνει. Τώρα μου τα πήρε όλα μου τα πήρε πίσω. Τώρα παίρνει και άλλα πήρε, άλλα 10 πήρε. Τώρα είμαστε στα -10, κύριε Κώστα. Είναι μεγάλο ψάρι. Αυτό προσπαθώ και εγώ, αλλά δεν ξέρω, θα δείξει τώρα. Γιατί δεν ξέρω πόσο πάνω πήρε. Το φαΐ μου δεν έχω φάει. Αυτό φταίει. Κύριε, για να δούμε τώρα. Όχι, έλα πάνω. Η αγωνία μου. Μισό. Κοετσάρουμε. Πρέπει να με κοετσάρετε, πρέπει. Δεν ανεβαίνει το ψάρι, είναι μεγάλο ψάρι. Πολύ μεγάλο ψάρι είναι. Ωραία μου τα πόδια μου εδώ πέρα, δεν μπορώ να παλέψω στα ψάρια. Θες να έρθω από εκεί να σου πάρω τα καλάμια από εκεί? Όχι. Δεν ξέρω, δεν έχω φάει το φαΐ μου, αν ξέρω δεν τα κάνω. Τι να κάνω. Με έχουν φάει οι γυναίκες. Όχι, στα ίδια μέτρα είμαστε. Προσπαθώ να το σηκώσω λίγο το ψάρι. Το ψάρι προσπαθώ να το σηκώσω λίγο και δεν σηκώνεται. Έχω βάλει την παραβολή του καλαμιού. Έλα, πάμε τώρα πάλι στα κέρδος. 3 μέτρα πάνω είμαστε, κύριε Κώστα. Συν 3. Λίγο να μου δώσει, να μην μου τα πάρει κάτω. Τώρα ξαναπήγε κάτω, άλλα 10. Ξαναπήρε. Τώρα, ό,τι κάνει τώρα που έρχεται πάνω, θα με ζωρίσω. 10 συν 10. Πάμε. 10, 20. Αυτό λέω κι εγώ. Για να δούμε. 30. Πάει αυτές, Τώρα τελείωσε, το ξέρω, πάει. 40 είμαστε. Για να δούμε. Δεν ξέρω, τώρα είναι στα 240 είναι. Να μαζίσω άλλα 200. Ναι, μακάρι. Εντάξει, 60, δεν πάει και τόσο γρήγορα, είναι μεγάλο ψάρι και εγώ. Τα χέρια μου δεν πάνε. Μακάρι. Δεν ανεβαίνει μόνος αυτός. Στα 50 ανεβαίνει αυτός. Εντάξει, κύριε Κώστα, θα τα πούμε. Ναι, έρχεται. Άμα δεν ξεψαρίσει. Εντάξει, γεια. Στα 230, Δημήτρη, με τον πλάνο το προσπαθήσαμε και το πετύχαμε. Θα την έφερε και γρήγορα και έχει σκάσει, κοίτα. Έχει σκάσει ήδη το ψάρι, το ανέβασα τα 40 μέτρα μπάλα. Πήρες μπάλ, ναι. Δεύτερος βλάχος με το CB1. Τώρα έχει πάει τελείως πλάγι αυτό, κοίτα. Έχει πλάγι γιατί μου λες να το βεστεί και μου λέει έσκασε, αφού πήρε λέει 30 μέτρα έσκασε. Και αυτός έχει σκάσει. Πρώτη φορά στη ζωή μου δεν το έχει ξαναγίνει. Να έρχεται έτσι. Κοίτα. Τώρα εντάξει, τώρα τον έχουμε χαλαρό, έτσι. Δεν χρειάζεται να ζορίζουμε τώρα γιατί τώρα έχει ήδη μπορεί να ταλαιπωρημένο το παράμαλο. Για κατεβώς. Ναι ρε φίλε. Ναι, τώρα χαλαρά γιατί του έχω χαλαρώσει πάρα πολύ τα φρένα. Δεν υπάρχει κανείς λόγος για ζόρια. Έχει σκάσει το ψάρι και τραβάει πλάγια τώρα, βλέπεις. Το ψάρι έχει τώρα σχεδόν μόνο τέρχεται. Ανεβαίνει αφρό. Αλλά τώρα αυτό το κεφάλι, ας πούμε, είναι επικίνδυνο να σου έχει τρίψει. Σου δώσα ένα παράδειγμα, να σου έχει τρίψει και να στα κόψει όλα. Ναι. Μιλάμε πως τρέμαν τα πόδια, ναι, την αγωνία μου τα παθαίνα. Μα τον πήρες ρε παιδί μου, σου πήρε, σου έπαιρνε, σου έκανε από εδώ 2-3 μέτρα. Τα δάχτυλά σου, Δημήτρη, θα τα βγάλω.
Εδώ έτσι. Απ' την άλλη πιάσω, γιατί θα το πιάσεις από εκεί. Τα γράφει κάμερα τα δάχτυλα σου. Τώρα έχει τελειώσει το ψάρι, κάπου θα βγει ανοιχτά βέβαια. Θα σου πω όταν είναι να δείξει ψάκι. Δεν πειράζει, τώρα δεν το ζορίζουμε καθόλου. Αφού έρχεται μόνο το ψάρι. Μιλάμε, κάτι χτύπησε. Οριακός ήταν εκεί, πήρε κάτω λίγο αυτό, πήρε. λίγο. Εγώ φαντάζομαι μου χτύπησε από την αρχή του, στα μέσα του μοβ. Μου χτύπησε το ψάρι. Θα κάνει κεφάλια. Μου χτύπησε στα μέσα του μοβ. Και τώρα δείξε προς τα εκεί. Προς τα εκεί που είναι το τέτοιο θα δείξεις τώρα. Στον νήμα. Και εμένα λίγο βέβαια. Για εσένα δεν σε παίρνει. Να πάω από εκεί μόνο. Μόνο από εκεί. Ενώ και εμένα. Το καλάμι λίγο να φαίνεται και το τέτοιο. Και θα φανεί η φούσκα του τώρα, γι' αυτό το λέω, που είναι το πιο ωραίο κομμάτι. Που λες, μου χτύπησε στην αρχή του μοβ. Δηλαδή εκεί που πήγαινε να ξεκινήσει το πορτοκαλί. Το ψάρι. Και του πήρα το πορτοκαλί πάνω και μετά ξύπνησε το ψάρι. Ωραία. Κοίτα το που χαλάρωσε το φρένο. Ναι. Βλέπεις, με την κάμερα το δείχνω εσένα, στην κάμερα το δείχνω, Δημήτρη. Ναι. Εδώ βλέπεις, το έχουμε χαλώσει πολύ το φρένο. Ετοιμάσαι τώρα από εκεί θα φάνουνε φούσκες. Θα δείξω από εκεί προς τα εκεί που δείχνει το νήμα. Έχουμε ακόμα άλλα 60-70 μέτρα. Αλλά λογικά σιγά σιγά θα αρχίσει να φαίνεται να σκάσει κανείς κρατήρας λίγο από εκεί πέρα. Γιατί στα 50 μέτρα βγάζει το ψάρι τον κρατήρα τον πρώτο και ακολουθάει το ψάρι πάνω. Παίρνει τώρα, πήρε λίγο αλλά τι λες. Και το τράβηξε το ψάρι 10 μέτρα και μετά έκατσε εκεί και κόλλησε. Ξαναπήρε κάτω 10 και του έπαιρνα 2-3. 2-3, κοίτα. Τώρα είναι που βγάζει τη φούσκα μωρέ και το ρίχνει το ψάρι. Εντάξει, όσο ανεβαίνει και πάνω βέβαια χαλαρώνει και το πώς το λένε, και το φρένο εδώ πέρα, γιατί γεμίζει η μπομπίνα. Τώρα τον έχουμε 50 μέτρα από κάτω, κοίτα. Τώρα κάνει έτσι το στόμα του, γι' αυτό κάνει έτσι το καλάμι. Κάνει έτσι. Γι' αυτό είναι και σημαντικό να έχεις όλη την παραβολή του καλάμιου. Γιατί αν δεν την έχεις βάλει όλη, θα κάνει έτσι και από δεν έρχεται. Και τώρα στα 50 μέτρα από κάτω. Έτσι να κάνεις κιλό. Δεν νομίζω. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Τώρα τα 50 πήγαμε στα 60 μέτρα. Άμα δεν ευλάξω πρέπει να έχεις. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί. Κάτι δεν μ' άρεσε εδώ. Εμένα δεν μ' άρεσε αυτό. Νομίζω δεν είναι τόνος, Δημήτρη. Και πήγε πλάγια και τέτοια. Άμα τα ευλάψω θα έχεις κάτι. Θα έχεις άλλη μια βούτσα θα έχει κάπου. Δεν έχει τόσο ομαλά και τόσο ωραία. Πώς ήταν. Βλάχος και να τους κάτσει φούσκα και να έχετε δαθεί τώρα. Βλάχος με μπουκάλες. Άρα φίλε δεν χτυπάει δηλαδή. Τώρα πήρε 50 μέτρα ρε.
Δεν είναι βλάκος, μαλάκα. Τι να βάλει και χατώνα. Κάνε απίστευτη, θέλω να δω τι ψάρι είναι. Θέλω απλά να το δω, δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι σκύλος εγώ. Ναι, πάντως για βλάκος δεν νομίζω. Στην αρχή έτσι αυτά που σου έκανε φάνηκε για βλάκος, αλλά μετά άμα ήταν τούνα θα σου σταμάταγε και λίγο, θα σου φέρνε. Εγώ πιστεύω η τούνα και θα έκανε νταν το καλάμι Και κεφάλια θα σου και θα έπαιρνε και πολύ γρήγορα. Ναι. Δεν θα γινόταν αυτό. Εγώ δεν έχω ξαναπαλέψει τέτοιο ψάρι. Τώρα πάλι στα 50 μέτρα από κάτω έχει κάνει αυτό το πράγμα. Πάλι τα ίδια. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. 50 μέτρα από κάτω. Δεν θέλω να χάσω τον πλάνο και δεν βρίσκω άλλο. Έχεις αυτό το καλό το... μαλάκα. Το βλέπεις το ψάρι στα 50 μέτρα. Το σκόπ δείχνει στα 50 κάτι. Πού? Στα 50 περίπου. Πάει από κάτω λίγο. Δεν πιστεύω να είναι τούνα ρε φίλε αυτό το πράγμα. Και το χτύπημά του που έκατσα ακίνητο, ήταν εκεί ακίνητο. Τι μπορεί να τούνα, η τούνα πηγαίνει. Δεν κάθεται ακίνητο. Βλάκος, σίγουρα. Φαντάζεσαι να είναι βλάχος. Και πώς θα από αυτό το μάχη έτσι, πώς Εγώ ρε φίλε, έχω καμιά 70 κιλά. δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω, δεν το έχω ξαναδετσίσει αυτό το πράγμα. Μου κάνει κάτι τρομερούς τύπους τώρα. Νταν, κοίτα εδώ. Νταν. Σου λέω τρομερή τύπη, κοίτα. Κοίτα εδώ κάτι τύπους. Σκύλος το άνθρωπο, σκύλος. Είμαι 90% σίγουρος. Στο τηλέφωνο. Έχει γυαλίσει, να πες κάτι τύπους. Τίποτα, έχω 47 παράμαλα, δεν με νοιάζει πράγμα άλλο. Μέτρο θα φαίνεται. Ετοίμασε, βγάλε βίντεο. Στα 30 μέτρα από κάτω. Αν θα φαντάσου να είναι κανείς, θα χαρίζει να μας δαγκάσει τη βάρκα. Μπαλώσαμε από το βλάχο. Τον μπαλώσαμε από το βλάχο. Δεν να φαίνεται όλο το καλάμι, να φαίνεται ωραία λήψη. Φαινόμαστε και εγώ καλά και τα φρένα που παίρνει άμα φανούν είναι ωραία. Άμα το φύγω μέσα, να το φαίνεται το ψάρι από κάτω. Φίλε βλάχος φαίνεται, καφέ φαίνεται το ψάρι.
Άσπρος είναι φίλος. Λέει το βλέπεις, να το εκεί είναι, εκεί. Ο τόνος δεν είναι σίγουρα πάντως το ψάρι. Δεν ξέρω τι είναι. Προσπαθώ να δω και δεν ξέρω. Αν βγει από την άλλη μεριά μας φάει τη βάρκα. Να μην βλέπω τι είναι. Δεν ξέρω φίλε. Μαγιάτικο είναι. Έλα ρε. Μαγιάτικο, ναι, δώσε μου κάτω. Δώσε μου κάτω, Δημήτρη. Ω μαλάκα, χωριό. Μαγιατικάρο, όχι μαγιάτικο. Μαλάκα. Μα είναι. Κοίτα εδώ, δείξε κατά το πλανάκι. Πρόσεχε πάλι με καταμπαλόνια ρε. Δώσε μου καλά να το ανοίξω. Κάτσε να τα ανεβάσουμε. Μιλάμε στα 230. Ω, Τι, έκλεισε. τι έκλεισε. Τίποτα. Το ξανάνοιξε μετά. Γράφει τώρα. Ναι, γράφει. Λέγα το ψάρι είναι 30 κιλά ψάρι. Περίμενα να το σηκώσω.